Μια ξεχωριστή γιορτή ελιάς και λαδιού διοργάνωσε η μονάδα πρασίνου του Ψυχιατρικού Νοσοκομείου Θεσσαλονίκης στον πολυχώρο πολιτισμού. Η γιορτή ελιάς, όπως σας είπα, είναι ένας τρόπος να ενημερώσουμε το ευρύ κοινό, να έρθει να δει ότι εδώ υπάρχουν ψυχικά ασθενείς, ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν δυνατότητες, αρκεί να είμαστε δίπλα τους, αρκεί να τους προστατεύσουμε, να υπάρχει ένα θεραπευτικό υποστηρικτικό περιβάλλον, ούτως ώστε να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να επανενταθούν στην κοινωνία ως ισότιμα μέλη. Είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο δύσκολο έργο αυτό που κάνουμε. Παρ' όλα αυτά, όμως, είμαστε υποχρεωμένοι να υπηρετούμε σε εισαγωγικά αυτούς τους ανθρώπους. Στην γιορτή ελιάς, όπως είδατε τώρα, είναι μια ευκαιρία να δοκιμάσετε τις ελιές, τα λάδια, το λάδι που έχουμε, φέτα με λάδι, τσικουδιά που έχουμε φέτος. Όλα αυτά παρεμπιπτόντως είναι δωρεές από φορείς που έχουν ευαισθητοποιηθεί. Η γιορτή που τα τελευταία χρόνια δίνει μια ξεχωριστή νότα τις μέρες των γιορτών στους ασθενείς του ψυχιατρίου έχει έναν διτό σκοπό, καθώς επιδιώκει την ενίσχυση και προβολή της προσπάθειας των ασθενών στο ευρύ κοινό και αφετέρου φιλοδοξεί να παρουσιάσει τα προϊόντα με την παράλληλη γευστική δοκιμή τους, τα οποία καλλιεργούνται και παράγονται με τη συμμετοχή, επιμέλεια και προσωπική εργασία των επαναταξιακών ασθενών της μονάδας Πρασίνου. Ο Δήμος Παύλου Μελά έχει τη χαρά να φιλοξενεί το Ψυχιατρικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης στα όρια του και με πολύ μεγάλη χαρά συνεργαζόμαστε με τη Μονάδα Πρασίνου σε δράσεις περιβαλλοντικές, πράσινες δράσεις που βοηθάνε πραγματικά να στείλουμε δυνατά μηνύματα έξω στην κοινωνία, να βοηθήσουμε όλα αυτά τα άτομα από τις ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες να επανενταχθούν και μέσα από τις δράσεις τους να δώσουμε τα μηνύματα της αλληλεγγύης, της συνεργασίας, της ανθρωπιάς. Στο πλαίσιο αυτό, ο Γιάννης, ο Παναγιώτης και ο Εμίλιος μίλησαν για την πολύ σημαντική αυτή γιορτή στην κάμερα του Atlas Κεντρικής Μακεδονίας, τονίζοντας τη σημασία του να προσφέρουν πράγματα στο κοινωνικό σύνολο και να νιώθουν και οι ίδιοι πιο παραγωγικοί. Προσφέρουμε χαρά για τον κόσμο να έρθουν να δουν τα πράγματα τα δικά μας, τις ελιές, να πάρουν, να χαρούν και αυτοί τις άργες μέρες που έρχονται και αυτό που αισθανόμαστε όλοι η Μονάδα Πρασίνου και τα αφεντικά μας είναι μια ωραία ατμόσφαιρα σήμερα. Θέλω να πω ότι από τη στιγμή που δουλεύω εδώ έχω και με τη θεραπεία που κάνω έχω ξεχάσει ότι έχω πρόβλημα, ψυχολογικό πρόβλημα. Εδώ είμαστε άτομα τα οποία απασχολούνται για εργασιοθεραπεία. Και έχουμε ένα περιβάλλον το οποίο έχουμε δημιουργήσει εμείς τα παιδιά τα οποία είμαστε που δουλεύουμε εδώ, ένα περιβάλλον πολύ οικείο μεταξύ μας. Νιώθουμε πολύ χαρά που ερχόμαστε εδώ και απασχολούμαστε χαρά και είμαστε συνέχεια πρόθυμοι για δουλειά και ό,τι μας πούνε και ό,τι βγαίνει, οτιδήποτε δουλειά μπορεί να μας πούνε οι προϊσταμένοι. Να σημειωθεί πως την εκδήλωση πλαισίωσε το μουσικό συγκρότημα Εμείς και Εσείς, στο οποίο συμμετείχαν επανενταξιακοί ασθενείς του φορέα.